Είμαστε προφανώς που δόθηκε κανείς την Μητσοτάκη. Το θέμα είναι ότι ήταν ενδιαφέρον, νομίζω το έχουμε στατιστικές και μέσα και εμένα ότι είχε ενδιαφέρον αυτό το πρόγραμμα που παρουσίασε ο κ. Σταυρουλάκη. Ενωνόμαστε από τον κοινό μας στόχο να νικήσουμε τις επόμενες εκλογές έστω με μια ψηφοδιαφορά στην Ελλάδα. Νίκησα την κοινωνία αυτές τις μέρες. Το βλέπω ότι όλοι δουλεύουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Κανένας δεν τοποθετεί αυτή την προσπάθεια. Άρα Εδώ βλέπουμε το κύκλωμα αυτού του απλού ραδιοφωνικού δέκτη που φτιάξαμε στο breadboard. Είναι ένας δέκτης χωρίς συντονισμένα κυκλώματα, ο οποίος βασίζεται στο ολοκληρωμένο NIE602. Στο τσίπ αυτό γίνεται η μίξη του σήματος της κεραίας με το σήμα από μια γεννήτρια συχνοτήτων. Στη γεννήτρια συχνοτήτων ρυθμίζουμε τη συχνότητα του σταθμού που θέλουμε να ακούσουμε και το τσίπ αποδιαμορφώνει το συγκεκριμένο σήμα που λαμβάνεται από την κεραία χωρίς ενδιάμεση συχνότητα.